Κάθομαι σε μια θέση αναπαυτικά, σε στάση διαλογισμού και βάζω τα χέρια μου με τις παλάμες στραμμένες προς τα επάνω, απάνω στα γόνατά μου. Παίρνω μερικές ανάσες, βάζοντας μέσα μου όλα τα χρώματα της ήριδας και εκπνέοντας ό,τι αρνητικό και στρεσογόνο εμπεριέχω αυτήν εδώ τη στιγμή. Χαλαρώνω μέσα στα χρώματα του φωτός. Καλώ τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και τις λεγιώνες των αγγέλων του να δημιουργήσουν μια χρυσή πυραμίδα φωτός γύρω από εμένα και γύρω από ολόκληρο το κτίριο τώρα. Καλώ τον Χριστό Τζέσουα Σαναντά και του ζητάω να επιβλέψει και να προστατέψει αυτήν εδώ την εργασία. Οραματίζομαι από το δεξί μου χέρι μια λάμψη φωτός χρυσή να φεύγει και να πηγαίνει στο αριστερό χέρι και από εκεί στο κέντρο της καρδιάς και πίσω στο δεξί μου χέρι. Έχω δημιουργήσει ένα μαγνητικό σύνδεσμο πυραμίδας ολόφωτης ανάμεσα στα χέρια μου και στο καρδιακό μου κέντρο. Κρατάω δυνατά αυτόν τον οραματισμό και στη συνέχεια οραματίζομαι από τις κάτω γωνίες της πυραμίδας το φως να επεκτείνεται προς όλους τους ανθρώπινους αγγέλους και να δημιουργεί ένα μαγνητικό σύνδεσμο φωτός μαζί τους τώρα. Βλέπω το φωτεινό μαγνητικό δίκτυο πλέγμα και την ένωση τη δική μου μαζί με όλα τα όντα του φωτός, τους συνανθρώπους, τους συναγγέλους. Πάρτε μια βαθιά ανάσα σε αυτό το σημείο και νιώστε την ένωσή σας μαζί τους. Σε αυτό το σημείο θέλω να φέρετε τη συνειδητότητά σας στο κέντρο της καρδιάς. Από εκεί οραματίζομαι μια γιγάντια δέσμη φωτός, λευκού χρυσού χρώματος, να φεύγει δυνατά και να πηγαίνει προς τις στοές της Αμφίπολης. Τώρα. Βλέπω το χώρο εκεί και όλες τις δέσμες φωτός από τα καρδιακά κέντρα όλων των φωτεινών συναγγέλων μου. Οραματίζομαι το χώρο να γεμίζει το φως του όλων, το φως της δημιουργίας.
Πάρτε μια βαθιά ανάσα και παραμείνετε δυνατά σε αυτόν τον οραματισμό. Σε αυτό το σημείο οραματίζομαι ακριβώς πάνω από το χώρο της Αμφίπολης και από τις Θωές να γίνει μια γιγάντια πύλη φωτός και να κατεβαίνει φως εκ φωτός απάνω στο χώρο. Τώρα. Νιώστε τη δύναμη του φωτός να σας κατακλείζει. Επιτρέψτε σε όλες τις αλλαγές του φωτός απλά να συμβαίνουν. Επιτρέψτε σε όλες τις αλλαγές απλά και μόνο να τελούνται. Νιώστε τη δύναμη της αγάπης σε όλα σας τα κύτταρα και σε όλα σας τα σώματα. Πάρτε μια βαθιά αναπνοή και νιώστε όλες τις αλλαγές που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή απάνω σας από το δυναμικό του φωτός. Είμαστε όλοι εκεί. Συνδημιουργούμε φως εκ φωτός. Νιώστε ευγνωμοσύνη. Νιώστε γαλήνη. Σε αυτό το σημείο ζητάμε από το φως πάνω από την πύλη να ξεχυθεί σε ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο και σε όλους τους Έλληνες τώρα. Δείτε το φως να αγκαλιάζει όλο τον ελληνισμό, ολόκληρη την Ελλάδα, όλα τα ζωντανά της όντα και τους ανθρώπους της. Ζητάμε την αφύπνιση του ελληνικού έθνους. Ζητάμε ισορροπία, ειρήνη, ανάκαμψη, ευημερία, αυθονία σε όλους τους τομείς. Νιώστε τις ποιότητες του φωτός να σας κατακλείζουν σε όλα σας τα κύτταρα. Επιτρέψτε σε όλες τις αλλαγές που τελούνται απλά και μόνο να συμβαίνουν. Πάρτε μερικές βαθιές ανάσες φωτός και νιώστε τη γαλήνη σε όλα σας τα σώματα. Νιώστε την αγάπη να σας γεμίζει και να σας θεραπεύει. Την αφύπνιση να ολοκληρώνεται και στο πιο μικρό κύτταρο του οργανισμού σας.
Το φως είναι εδώ και αφυπνίζει. Και μη σε συνδημιουργεί της αγάπης από το κέντρο της καρδιάς. Επιτρέψτε στην ενέργεια του φωτός για λίγα ακόμα λεπτά να κάνει τη δράση της. Πάρτε μερικές ακόμα βαθιές αναπνοές. Νιώστε ευγνωμοσύνη στο κέντρο της καρδιάς. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώνουμε το διαλογιστικό κομμάτι της συνδημιουργίας του φωτός της αφύπνισης του ελλαδικού χώρου και των Ελλήνων. Ζητάμε από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και τις λεγιώνες των αγγέλων του να επιστρέψει το φως πίσω στην πηγή, να κλείσει και να σφραγίσει όλες τις πύλες φωτός που ανοίχτηκαν για αυτήν εδώ την εργασία. Φέρτε τη συνειδητότητά σας πίσω στο σώμα σας, στο χώρο που βρίσκεστε και ζητήστε από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ να γιώσει την ενέργειά σας μέσα στο φυσικό σας σώμα τώρα. Ευχαριστούμε όλα τα όντα του φωτός που ήσασταν εδώ και πήρατε μέρος σε αυτήν εδώ την εργασία φωτός και αγάπης. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου όλους από το κέντρο της καρδιάς μου και σας στέλνω αγάπη και φως. Να είμαστε.